Κάθε βράδυ, ακριβώς μετά το ηλιοβασίλεμα, ένας παράξενος θόρυβος ξεκινά πάνω από το κεφάλι σας. Τριξίματα, φτερουγίσματα, κάτι που μοιάζει με ψιθύρους στο σκοτάδι. Ανεβαίνετε τις σκάλες προς τη σοφίτα με το φακό στο χέρι και τότε τις βλέπετε. Δεκάδες μικρά πλάσματα κρέμονται ανάποδα από τα δοκάρια, με τα φτερά τους διπλωμένα σαν μαύρες κάπες. Νυχτερίδες έχουν μετατρέψει τη σοφίτα σας σε κρυψώνα τους και η πρώτη σας αντίδραση είναι πανικός. Θέλετε να τις διώξετε, να καλέσετε κάποιον να τις εξαφανίσει αμέσως. Αλλά περιμένετε. Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι αυτά τα πλάσματα που σας τρομάζουν τόσο πολύ μπορεί να είναι οι πιο αποτελεσματικοί φύλακες του σπιτιού σας? Κάθε καλοκαίρι, όταν οι κουνούπια γίνονται μαστίγιο και οι νύχτες μετατρέπονται σε εφιάλτη από βούισμα και τσιμπήματα, εκατομμύρια άνθρωποι ψάχνουν απελπισμένα για λύσεις. Σπρέι, κρέμες, ηλεκτρικές συσκευές, χημικά που γεμίζουν τον αέρα με τοξικές ουσίες. Και όμως, εκεί πάνω στη σοφίτα σας, κρύβεται ένας στρατός από φυσικούς εξολοθρευτές που μπορούν να φάνε μέχρι και 1000 κουνούπια την ώρα. Ναι, ακούσατε σωστά. Μία μόνο νυχτερίδα καταναλώνει το μισό του σωματικού της βάρους σε έντομα κάθε βράδυ. Φανταστείτε μια αποικία από 40 νυχτερίδες στη σοφίτα σας. Μιλάμε για χιλιάδες κουνούπια που εξαφανίζονται κάθε νύχτα, χωρίς να χρειάζεται να κάνετε απολύτως τίποτα. Αλλά η ιστορία δεν είναι τόσο απλή, γιατί αυτά τα ίδια πλάσματα που προστατεύουν τον κήπο σας από τα έντομα κουβαλούν μέσα τους κάτι που δεν φαίνεται στο μάτι. Ιούς που μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σας για πάντα. Λύσα, ιστοπλάσμωση, κορονοϊούς που θα κάνουν τα μαλλιά σας να σηκωθούν όρθια. Κάθε χρόνο, εκατοντάδες άνθρωποι παγκοσμίως μολύνονται από ασθένειες που μεταδίδονται από νυχτερίδες και οι περισσότεροι δεν το καταλαβαίνουν μέχρι να είναι πολύ αργά. Τότε η σοφίτα, που νόμιζαν ότι ήταν απλώς ενοχλητική, γίνεται ξαφνικά μια βόμβα υγείας που τικτακάρει πάνω από τα κεφάλια τους. Οι νυχτερίδες είναι τα μόνα θηλαστικά που πετούν. Για εκατομμύρια χρόνια εξελίχθηκαν σε τέλειους νυχτερινούς κυνηγούς, με ένα σύστημα ηχοεντοπισμού τόσο προηγμένο που η σύγχρονη τεχνολογία ακόμα προσπαθεί να το μιμηθεί. Στέλνουν υπερηχητικά κύματα και ακούν την ηχό που επιστρέφει, δημιουργώντας μια τρισδιάστατη εικόνα του κόσμου στο απόλυτο σκοτάδι. Μπορούν να εντοπίσουν ένα κουνούπι που κινείται στον αέρα από απόσταση δεκάδων μέτρων, να υπολογίσουν την τροχιά του και να το αρπάξουν σε κλάσματα δευτερολέπτου. Η ακρίβειά τους είναι εκπληκτική, η αποδοτικότητά τους απίστευτη και η πείνα τους ακόρεστη. Όταν μια νυχτερίδα εγκαθίσταται στη σοφίτα σας, δεν το κάνει τυχαία. Αναζητά ένα ασφαλές καταφύγιο, ένα μέρος που της υπενθυμίζει τις σπηλιές όπου ζούσαν οι πρόγονοί της για χιλιάδες χρόνια. Η σοφίτα σας προσφέρει σκοτάδι, ησυχία, προστασία από αρπακτικά και σταθερή θερμοκρασία. Είναι το ιδανικό μέρος για να κοιμάται την ημέρα και να μεγαλώνει τα μικρά της. Γιατί οι περισσότερες νυχτερίδες που εισβάλλουν στα σπίτια είναι μητέρες που ψάχνουν ένα ασφαλές μέρος για να φέρουν στον κόσμο την επόμενη γενιά. Μια αποικία μητέρων και μωρών που κρέμονται μαζί, μοιράζονται τη ζεστασιά τους και προστατεύουν το ένα το άλλο από τους κινδύνους της νύχτας. Και εδώ αρχίζει το δίλημμα. Πώς μπορείτε να διώξετε μια μητέρα με το μωρό της? Αλλά παράλληλα, πώς μπορείτε να αφήσετε στο σπίτι σας πλάσματα που ενδεχομένως κουβαλούν ιούς θανατηφόρους? Κάθε βράδυ που περνά, η σοφίτα γεμίζει με περισσότερα περιτώματα, περισσότερη μυρωδιά, περισσότερη αμφιβολία. Τα κόπρανα των νυχτερίδων, γνωστά ως γκουάνο, συσσωρεύονται στο πάτωμα δημιουργώντας ένα στρώμα που μπορεί να φιλοξενήσει επικίνδυνους μύκητες. Ο μύκητας Histoplasma capsulatum ευδοκιμεί μέσα στα περιτώματα των νυχτερίδων και όταν ξεραθεί και γίνει σκόνη μπορεί να εισπνευστεί και να προκαλέσει σοβαρή πνευμονική λίμωξη. Αλλά ας μιλήσουμε για τον πραγματικό τρόμο. Τη λύσα. Αυτός ο ιός που μετατρέπει τα θηλαστικά σε τέρατα, που προκαλεί παραλήρημα, επιθετικότητα και σχεδόν βέβαιο θάνατο αν δεν αντιμετωπιστεί άμεσα. Οι νυχτερίδες είναι οι κύριοι φορείς της λύσας στα αστικά περιβάλλοντα της Βόρειας Αμερικής και της Ευρώπης. Το πιο τρομακτικό. Δεν χρειάζεται να σας δαγκώσει μια νυχτερίδα για να μολυνθείτε. Τα δόντια τους είναι τόσο μικρά που μπορεί να μην αισθανθείτε καν το δάγκωμα. Υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις ανθρώπων που μολύνθηκαν με λύσα απλά και μόνο κοιμόμενοι στο ίδιο δωμάτιο με νυχτερίδες. Ένα μικρό γδάρσιμο στον ύπνο, ένα άγγιγμα που δεν το θυμάστε και ο ιός
έχει ήδη μπει στο σώμα σας. Και όμως, παρά όλους αυτούς τους κινδύνους, οι νυχτερίδες είναι απίστευτα σημαντικές για το οικοσύστημα. Χωρίς αυτές, ολόκληρες περιοχές θα πνίγονταν στα έντομα. Οι γεωργικές καλλιέργειες θα καταστρέφονταν από τις πανίδες εντόμων. Οι ασθένειες που μεταδίδονται από κουνούπια, όπως ο δάγκαιος πυρετός, η ελονοσία και ο ιός του Δυτικού Νείλου, θα εξαπλώνονταν ανεξέλεγκτα. Οι νυχτερίδες είναι φύλακες της δημόσιας υγείας, σιωπηλοί προστάτες που εργάζονται στο σκοτάδι, ενώ εμείς κοιμόμαστε. Κάθε χρόνο, οι νυχτερίδες σώζουν τους αγρότες δισεκατομμύρια δολάρια σε ζημιές από παράσιτα. Τρώνε σκαθάρια που καταστρέφουν τις σοδιές, σκόρους που μολύνουν τα δέντρα, κουνούπια που απειλούν την υγεία μας. Οπότε τι κάνετε όταν ανακαλύπτετε μια απικία στη σοφίτα σας? Πρώτα απ' όλα, μην πανικοβληθείτε, μην προσπαθήσετε να τις πιάσετε με τα χέρια σας, μην τις σκοτώσετε. Στις περισσότερες χώρες, οι νυχτερίδες είναι προστατευόμενα είδη και η εξόντωσή τους είναι παράνομη. Αλλά το σημαντικότερο είναι επικίνδυνο. Μια νυχτερίδα που νιώθει απειλούμενη μπορεί να δαγκώσει και αυτό το δάγκωμα μπορεί να σημάνει την αρχή ενός εφιάλτη. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να παρατηρήσετε από απόσταση. Πόσες είναι? Πού ακριβώς βρίσκονται? Υπάρχουν μωρά? Η περίοδος αναπαραγωγής των περισσότερων νυχτερίδων είναι από την άνοιξη μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Αν δείτε μικρά, το πιο ηθικό είναι να περιμένετε μέχρι να μεγαλώσουν αρκετά για να πετάξουν μόνα τους. Το επόμενο βήμα είναι να εντοπίσετε τα σημεία εισόδου. Οι νυχτερίδες δεν χρειάζονται μεγάλα ανοίγματα, μπορούν να σφινωθούν σε χαραμάδες μικρότερες από 1 εκατοστό. Ψάξτε για κενά γύρω από τα παράθυρα της σοφίτας, τρύπες στις στέγες, χαλαρά σανίδια, οποιοδήποτε άνοιγμα που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως είσοδος. Παρακολουθήστε τη σοφίτα στο σούρουπο. Οι νυχτερίδες φεύγουν για κυνήγι περίπου μισή ώρα μετά το ηλιοβασίλεμα. Θα τις δείτε να βγαίνουν μία-μία, σαν σκιές που αποσπώνται από το σκοτάδι και εξαφανίζονται στον ουρανό. Κρατήστε σημειώσεις. Από πού βγαίνουν, πόσες περνούν, πόσος χρόνος χρειάζεται μέχρι να φύγουν όλες. Τώρα έρχεται το κρίσιμο μέρος. Την κατάλληλη στιγμή, αφού έχουν φύγει όλες για κυνήγι, πρέπει να σφραγίσετε τις εισόδους. Αλλά προσοχή, αν το κάνετε πολύ νωρίς και παγιδεύσετε νυχτερίδες μέσα, θα πεθάνουν στη σοφίτα και η μυρωδιά θα γίνει ανυπόφορη. Αν υπάρχουν μωρά που δεν μπορούν ακόμα να πετάξουν, θα τα αφήσετε να πεθάνουν από την πείνα. Η διαδικασία αυτή ονομάζεται αποκλεισμός σε μία κατεύθυνση και απαιτεί ακρίβεια. Τοποθετείτε ειδικές βαλβίδες στις εισόδους που επιτρέπουν στις νυχτερίδες να βγουν, αλλά όχι να μπουν ξανά μέσα. Για αρκετές νύχτες, οι νυχτερίδες προσπαθούν να επιστρέψουν στο καταφύγιό τους, αλλά τελικά εγκαταλείπουν και βρίσκουν νέο σπίτι αλλού. Μετά από μια εβδομάδα που δεν έχετε δει καμία νυχτερίδα να προσπαθεί να επιστρέψει, μπορείτε να σφραγίσετε οριστικά τις εισόδους. Αλλά η δουλειά δεν τελειώνει εκεί. Τώρα πρέπει να καθαρίσετε. Και εδώ τα πράγματα γίνονται επικίνδυνα. Τα κόπρανα των νυχτερίδων δεν είναι απλό βρώμικο υλικό. Είναι βιολογικός κίνδυνος. Φοράτε προστατευτικό εξοπλισμό. Γάντια, μάσκα αναπνοής με φίλτρο πικανιάτοε, ρούχα που καλύπτουν κάθε εκατοστό του δέρματός σας. Μην υποτιμάτε αυτό το βήμα. Όταν τα κόπρανα στεγνώνουν και γίνονται σκόνη, αυτή η σκόνη γεμίζει τον αέρα και την αναπνέεται. Μέσα σε αυτή τη σκόνη μπορεί να κρύβονται σπόρια του μύκητα που προκαλεί ιστοπλάσμωση, μια ασθένεια που αρχίζει σαν απλή γρίπη, αλλά μπορεί να εξελιχθεί σε σοβαρή πνευμονία. Σε ανοσοκατεσταλμένα άτομα μπορεί να είναι θανατηφόρα. Βρέχετε τον γκουάνο με απολυμαντικό διάλειμμα πριν το αγγίξετε. Αυτό εμποδίζει τη σκόνη να σηκωθεί στον αέρα. Χρησιμοποιείτε φτιάρια και βούρτσες για να μαζέψετε τα περιτώματα και τα βάζετε σε ανθεκτικές σακούλες απορριμμάτων. Καθαρίζετε κάθε επιφάνεια με ισχυρά απολυμαντικά, ελέγχετε για ζημιές στη μόνωση, στο ξύλο, στα καλώδια. Οι νυχτερίδες δεν τρώνε ξύλο όπως τα τρωκτικά, αλλά τα ούρα και τα κόπρανά τους μπορούν να προκαλέσουν διάβρωση. Η υγρασία που συσσωρεύεται μπορεί να οδηγήσει σε μούχλα και σύψη. Αν η απικία ήταν εκεί για πολύ καιρό, μπορεί να χρειαστεί να αντικαταστήσετε τη μόνωση εντελώς. Ενώ όλα αυτά φαίνονται συντριπτικά, υπάρχει μια εναλλακτική που πολλοί αγνοούν. Τι θα λέγατε να μην διώξετε τις νυχτερίδες από τη ζωή σας, αλλά να τις ανακατευθύνετε, να τους δώσετε ένα νέο σπίτι που είναι μακριά από τη σοφίτα σας, αλλά αρκετά κοντά για να συνεχίσουν να προστατεύουν την περιοχή σας από τα έντομα.
Εδώ μπαίνουν στο παιχνίδι τα σπιτάκια για νυχτερίδες. Αυτές οι ειδικά σχεδιασμένες κατασκευές μιμούνται το φυσικό περιβάλλον που αγαπούν οι νυχτερίδες. Στενά κενά, σκοτεινοί χώροι, προστασία από τα στοιχεία. Τοποθετείτε ένα σπιτάκι για νυχτερίδες στον κήπο σας, σε ένα δέντρο ή σε ψηλό στήλο. Και όταν διώξετε τις νυχτερίδες από τη σοφίτα, τους παρέχετε μια ελκυστική εναλλακτική. Το ωραίο με τα σπιτάκια νυχτερίδων είναι ότι κρατούν τα πλάσματα εκεί που θέλετε. Μακριά από το σπίτι σας, αλλά κοντά στον κήπο. Συνεχίζουν να τρώνε τα κουνούπια και τα άλλα ενοχλητικά έντομα, αλλά τα περιτώματά τους πέφτουν στη γη, όπου μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως φυσικό λίπασμα. Ναι, το γκουάνο των νυχτερίδων είναι ένα από τα καλύτερα οργανικά λιπάσματα που υπάρχουν, πλούσιο σε άζωτο και φόσφορο. Οι κυπουροί το θεωρούν θησαυρό. Απλώς πρέπει να συλλέγεται με ασφάλεια και να επεξεργάζεται σωστά πριν χρησιμοποιηθεί. Με ένα σπιτάκι νυχτερίδων στον κήπο, μετατρέπεται έναν εισβολέα σε σύμμαχο. Αλλά ας επιστρέψουμε στην ερώτηση που κάνει τον κόσμο να χάνει τον ύπνο του. Πόσο επικίνδυνες είναι πραγματικά οι νυχτερίδες? Οι στατιστικές είναι ενδιαφέρουσες. Στην Ευρώπη, λιγότερο από 1% των νυχτερίδων φέρουν τον ιό της λύσας. Στην Αμερική, το ποσοστό είναι λίγο υψηλότερο, αλλά ακόμα κάτω από 5%. Οι πιθανότητες να δαγκωθείτε από μολυσμένη νυχτερίδα είναι εξαιρετικά χαμηλές, ειδικά αν δεν προσπαθήσετε να την πιάσετε. Περισσότεροι άνθρωποι πεθαίνουν από δαγκώματα σκύλων ή από τσιμπήματα μελισσών κάθε χρόνο, από ότι από επαφή με νυχτερίδες. Και όμως, ο φόβος παραμένει. Γιατί? Μέρος του φόβου προέρχεται από την άγνοια. Οι νυχτερίδες είναι νυχτόβια πλάσματα που βλέπουμε σπάνια. Το μυστήριο γύρω τους τις κάνει τρομακτικές. Αιώνες προκαταλήψεων, μύθοι για βρικόλακες και κακό μάτι τις έχουν στοιχειώσει. Στην πραγματικότητα, οι νυχτερίδες είναι συνήθως ντροπαλά και ήσυχα ζώα που προτιμούν να αποφεύγουν τους ανθρώπους. Δεν πετούν στα μαλλιά σας, δεν πίνουν αίμα από τους ανθρώπους, δεν σας επιτίθενται χωρίς λόγο. Οι περισσότερες νυχτερίδες που ζουν κοντά σε ανθρώπινους οικισμούς τρώνε αποκλειστικά έντομα. Είναι ανιδιοτελείς υπηρέτες του οικοσυστήματος που ζητούν απλώς έναν ασφαλή τόπο για να ζήσουν. Το πιο συναρπαστικό στις νυχτερίδες είναι η νοημοσύνη τους. Έρευνες έχουν δείξει ότι μπορούν να μαθαίνουν, να θυμούνται και ακόμα να επικοινωνούν μεταξύ τους με πολύπλοκους τρόπους. Έχουν κοινωνικές δομές, αναγνωρίζουν η μία την άλλη, μοιράζονται πληροφορίες για πηγές τροφής. Μητέρες και μωρά δημιουργούν ισχυρούς δεσμούς. Όταν ένα μωρό χάνεται στο σκοτάδι, η μητέρα του το καλεί με συγκεκριμένους ήχους και το μικρό απαντά μέχρι να επανενωθούν. Μέσα σε μια αποικία χιλιάδων νυχτερίδων που κρέμονται μαζί, κάθε μητέρα μπορεί να βρει το συγκεκριμένο μωρό της από το μοναδικό κάλεσμά του. Αλλά πέρα από τη συναισθηματική του ζωή, οι νυχτερίδες μας προσφέρουν κάτι ακόμα πιο πολύτιμο. Είναι ζωντανά εργαστήρια που μας διδάσκουν για την νόσο και την υγεία. Το ανοσοποιητικό σύστημά τους είναι μοναδικό. Μπορούν να φιλοξενούν ιούς που θα σκότωναν άλλα θηλαστικά χωρίς να αρρωστήσουν οι ίδιες. Επιστήμονες μελετούν τις νυχτερίδες για να καταλάβουν πώς το ανοσοποιητικό του σύστημα μπορεί να ελέγχει τόσο αποτελεσματικά τις λοιμώξεις. Αυτή η γνώση θα μπορούσε κάποια μέρα να οδηγήσει σε νέες θεραπείες για ανθρώπινες ασθένειες, σε εμβόλια πιο αποτελεσματικά, σε τρόπους να ενισχύσουμε τη δική μας ανοσολογική απόκριση. Κάθε χρόνο, νέες έρευνες αποκαλύπτουν εκπληκτικά πράγματα για τις νυχτερίδες. Ανακάλυψαν ότι ορισμένα είδη ζουν περισσότερο από 40 χρόνια, κάτι απίστευτο για τόσο μικρά θηλαστικά. Ενώ ένα ποντίκι ζει μόνο 2 με 3 χρόνια, μια νυχτερίδα παρόμοιου μεγέθους μπορεί να ζήσει δεκαπλάσια περισσότερο. Ο λόγος. Το DNA τους έχει μηχανισμούς επισκευής που εμποδίζουν τη γύρανση. Μελετώντας αυτούς τους μηχανισμούς, οι επιστήμονες ελπίζουν να ανακαλύψουν μυστικά για τη μακροζωία και την πρόληψη του καρκίνου στους ανθρώπους. Οι νυχτερίδες σπάνια αναπτύσσουν καρκίνο παρά το γεγονός ότι το μεταβολισμό τους είναι εξαιρετικά γρήγορος και τα κύτταρά τους διαιρούνται συχνά. Οπότε, όταν βρίσκετε νυχτερίδες στη σοφίτα σας, δεν αντιμετωπίζετε απλά ένα πρόβλημα παρασίτων. Αντιμετωπίζετε μια ηθική δυσκολία. Από τη μία πλευρά, έχετε το δικαίωμα σε ένα ασφαλές και υγιεινό σπίτι. Από την άλλη, αυτά τα πλάσματα είναι ζωτικής σημασίας για το περιβάλλον και προστατεύονται από τον νόμο. Η λύση δεν είναι ούτε μαύρη ούτε άσπρη. Είναι κάτι ενδιάμεσο, ένας συμβιβασμός που απαιτεί υπομονή, κατανόηση και προσοχή. Αντί να σκέφτεστε τις νυχτερίδες ως εχθρούς,
μπορείτε να τις δείτε ως γείτονες που χρειάζονται απλώς να μετακομίσουν σε πιο κατάλληλο χώρο. Η διαδικασία αποκλεισμού που περιγράψαμε νωρίτερα πρέπει να γίνει με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Στις περισσότερες περιοχές, η καλύτερη περίοδος είναι το φθινόπωρο, μετά που τα μωρά έχουν μεγαλώσει και μπορούν να πετάξουν, αλλά πριν οι νυχτερίδες μπουν σε χειμερή ανάρκη. Αν προσπαθήσετε να τις διώξετε το χειμώνα, ενώ είναι σε νάρκη, μπορεί να πεθάνουν από το κρύο ή την έλλειψη τροφής. Αν το κάνετε την άνοιξη ή το καλοκαίρι, ενώ υπάρχουν μωρά που δεν πετούν ακόμα, θα τα καταδικάσετε σε βέβαιο θάνατο. Το φθινόπωρο είναι η περίοδος όπου οι νυχτερίδες είναι ενεργές, υγιείς και ικανές να βρουν νέο καταφύγιο πριν έρθει ο χειμώνας. Πολλοί ιδιοκτήτες σπιτιών προσπαθούν να χειριστούν το πρόβλημα μόνοι τους για να γλιτώσουν χρήματα. Αυτό μπορεί να είναι μια τεράστια λάθος. Οι επαγγελματίες εξολοθρευτές άγριας ζωής έχουν τον εξοπλισμό, την εμπειρία και τη γνώση να αντιμετωπίσουν την κατάσταση με ασφάλεια και νόμιμα. Ξέρουν πώς να προστατεύσουν τον εαυτό τους από δαγκώματα και λοιμώξεις, καταλαβαίνουν τη συμπεριφορά των νυχτερίδων και μπορούν να προβλέψουν πού θα προσπαθήσουν να μπουν ξανά. Μπορούν να εντοπίσουν κρυμμένες εισόδους που εσείς δεν θα βλέπατε ποτέ. Το κόστος πρόσληψης ειδικού μπορεί να φαίνεται υψηλό, αλλά είναι μικρό σε σύγκριση με το κόστος μιας σειράς εμβολίων κατά της λύσας αν δαγκωθείτε. Τα εμβόλια κατά της λύσας δεν είναι αστείο πράγμα. Αν εκτεθείτε σε μια νυχτερίδα που ενδέχεται να φέρει λύσα, πρέπει να ξεκινήσετε αμέσως τη μετά έκθεση προφύλαξη. Αυτό σημαίνει μια σειρά από 4 ενέσεις που χορηγούνται σε διάστημα 2 εβδομάδων, συν ανοσοσφαιρίνη που εγχέεται στην περιοχή του δαγκώματος. Η διαδικασία είναι επώδυνη, ακριβή και πρέπει να αρχίσει όσο το δυνατόν γρηγορότερα μετά την έκθεση. Μόλις εμφανιστούν συμπτώματα λύσας, είναι ήδη πολύ αργά. Ο ιός έχει φτάσει στον εγκέφαλο και ο θάνατος είναι σχεδόν βέβαιος. Υπάρχουν μόνο λίγες καταγεγραμμένες περιπτώσεις ανθρώπων που επέζησαν από λύσα μετά την εμφάνιση συμπτωμάτων και όλοι είχαν μόνιμες νευρολογικές βλάβες. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο αν ξυπνήσετε και βρείτε μια νυχτερίδα στο υπνοδωμάτιό σας, πρέπει να την πιάσετε με ασφάλεια και να τη στείλετε για εξέταση. Χρησιμοποιήστε παχιά γάντια, μια πετσέτα ή ένα κουτί για να την παγιδεύσετε, χωρίς να την αγγίξετε με γυμνά χέρια. Επικοινωνήστε αμέσως με το τοπικό κέντρο ελέγχου ασθενειών. Αν η νυχτερίδα ελεγχθεί θετική για λύσα, θα χρειαστείτε τα εμβόλια. Αν δεν μπορέσετε να πιάσετε τη νυχτερίδα για εξέταση, οι γιατροί συνήθως συνιστούν να κάνετε τα εμβόλια ούτως ή άλλως, γιατί ο κίνδυνος είναι πολύ μεγάλος για να τον αγνοήσετε. Ειδικά αν στο σπίτι υπάρχουν παιδιά, ηλικιωμένοι ή άτομα με μειωμένη ανοσία, δεν υπάρχει περιθώριο για ρίσκο. Αλλά ας υποθέσουμε ότι τα καταφέρατε. Διώξατε με επιτυχία τις νυχτερίδες, καθαρίσατε τη σοφίτα, σφραγίσατε όλες τις εισόδους. Το σπίτι σας είναι τώρα ασφαλές και καθαρό. Τι έγινε με τις νυχτερίδες? Βρήκαν νέο σπίτι? Επέζησαν? Αυτή είναι η ηθική ερώτηση που πολλοί δεν σκέφτονται. Οι νυχτερίδες που διώξατε δεν εξαφανίζονται απλά. Πρέπει να βρουν νέο καταφύγιο γρήγορα, ειδικά αν πλησιάζει ο χειμώνας. Αν δεν υπάρχουν κατάλληλες εναλλακτικές στην περιοχή, μπορεί να πεθάνουν. Αυτός είναι ο λόγος που η εγκατάσταση σπιτιών για νυχτερίδες πριν τον αποκλεισμό είναι τόσο σημαντική. Προσφέρει στις νυχτερίδες μια πραγματική επιλογή, ένα νέο σπίτι που είναι ακόμα καλύτερο από τη σοφίτα σας. Τα σπιτάκια για νυχτερίδες πρέπει να τοποθετούνται σε συγκεκριμένες θέσεις για να είναι αποτελεσματικά. Χρειάζονται τουλάχιστον 6 ώρες άμεσο ηλιακό φως την ημέρα, γιατί οι νυχτερίδες προτιμούν ζεστούς χώρους. Πρέπει να είναι 3 με 6 μέτρα ψηλά από το έδαφος, μακριά από κλαδιά δέντρων που θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν ως σημεία πρόσβασης για αρπακτικά. Η είσοδος πρέπει να είναι από κάτω, όχι από τα πλάγια, γιατί έτσι οι νυχτερίδες μπορούν να βγαίνουν πιο εύκολα. Το εσωτερικό πρέπει να έχει τραχιές επιφάνειες, όπου οι νυχτερίδες μπορούν να κολλήσουν με τα νύχια τους. Αν το φτιάξετε σωστά, μέσα σε λίγους μήνες μπορεί να δείτε τις νυχτερίδες να το υιοθετούν ως το νέο τους σπίτι. Και εδώ έρχεται η ωραία στροφή της ιστορίας. Μόλις οι νυχτερίδες εγκατασταθούν στο σπιτάκι του κήπου σας, αρχίζετε να βλέπετε τα ωφέλη χωρίς τα προβλήματα. Τα καλοκαιρινά βράδια γίνονται πιο ευχάριστα. Τα κουνούπια μειώνονται δραματικά. Μπορείτε να καθίσετε έξω χωρίς να σας τσιμπούν συνέχεια. Τα λαχανικά σας στον κήπο αναπτύσσονται χωρίς τα παράσιτα που τα κατέστρεφαν. Και κάθε βράδυ, στο σούρουπο, μπορείτε να παρακολουθείτε το θέαμα των νυχτερίδων να πετούν από το σπιτάκι τους,
σιλουέτες στον ουρανό που χορεύουν στον αέρα κυνηγώντας το δείπνο τους. Γίνετε μέρος της καθημερινής ρουτίνας σας, ένα μικρό θαύμα της φύσης που συμβαίνει στην αυλή σας. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να παρατηρείς νυχτερίδες. Τα παιδιά ιδιαίτερα γοητεύονται από αυτά τα πλάσματα όταν μαθαίνουν ότι οι νυχτερίδες χρησιμοποιούν υπερήχους για να πλοηγούνται, ότι μπορούν να πετάξουν με ταχύτητες μέχρι 60 χιλιόμετρα την ώρα, ότι τρώνε χιλιάδες κουνούπια κάθε νύχτα, τα μάτια τους ανοίγουν σε έναν κόσμο που δεν ήξεραν. Οι νυχτερίδες γίνονται δάσκαλοι, διδάσκοντας στα παιδιά για την προσαρμογή, την επιβίωση και τη σημασία κάθε πλάσματος στο οικοσύστημα. Αντί να μεγαλώνουν με φόβο για τις νυχτερίδες, μαθαίνουν να τις σέβονται και να τις εκτιμούν. Ορισμένοι άνθρωποι πηγαίνουν ένα βήμα παρακάτω. Γίνονται οι φύλακες των νυχτερίδων της γειτονιάς τους, παρακολουθούν τους πληθυσμούς, καταγράφουν τα είδη, μοιράζονται τις παρατηρήσεις τους με επιστημονικές οργανώσεις. Υπάρχουν προγράμματα πολιτικής επιστήμης, όπου οι εθελοντές βοηθούν να μετρούν τις νυχτερίδες, να ανιχνεύουν νέες αποικίες, να παρακολουθούν την υγεία των πληθυσμών. Αυτές οι πληροφορίες είναι πολύτιμες για τους ερευνητές που προσπαθούν να καταλάβουν πώς οι νυχτερίδες επηρεάζονται από την κλιματική αλλαγή, την καταστροφή των ενδιαιτημάτων και τις νέες ασθένειες που απειλούν τους πληθυσμούς τους. Μία από τις μεγαλύτερες απειλές που αντιμετωπίζουν οι νυχτερίδες αυτή τη στιγμή είναι μια ασθένεια που λέγεται σύνδρομο λευκής μύτης. Αυτός ο μύκητας, που μοιάζει με λευκή σκόνη στη μύτη και τα φτερά των νυχτερίδων, έχει σκοτώσει εκατομμύρια νυχτερίδες στη Βόρεια Αμερική. Μολύνει τις νυχτερίδες ενώ κοιμούνται σε χειμερή ανάρκη και τις αναγκάζει να ξυπνήσουν πολύ συχνά, καταναλώνοντας τα αποθέματα λίπους τους. Οι νυχτερίδες πεθαίνουν από την πείνα πριν φτάσει η άνοιξη. Ολόκληροι πληθυσμοί έχουν εξαφανιστεί. Ορισμένα είδη που κάποτε ήταν κοινά είναι τώρα στο χείλος της εξαφάνισης. Οι επιστήμονες αγωνίζονται να βρουν τρόπους να σταματήσουν την εξάπλωση του μύκητα, να θεραπεύσουν τις μολυσμένες νυχτερίδες και να προστατεύσουν τις αποικίες που απομένουν. Η απώλεια των νυχτερίδων θα είναι καταστροφική. Χωρίς αυτές, οι πληθυσμοί εντόμων θα εκραγούν. Οι γεωργοί θα αναγκαστούν να χρησιμοποιήσουν περισσότερα χημικά φυτοφάρμακα που θα μολύνουν το νερό, θα σκοτώσουν ωφέλιμα έντομα όπως οι μέλισσες και θα αφήσουν κατάλοιπα στις τροφές μας. Οι ασθένειες που μεταδίδονται από κουνούπια θα αυξηθούν. Τα οικοσυστήματα θα αποσταθεροποιηθούν. Οι νυχτερίδες δεν είναι απλά χρήσιμες, είναι απαραίτητες. Η εξαφάνισή τους θα άφηνε ένα κενό που κανένας άλλος οργανισμός δεν μπορεί να γεμίσει. Οπότε, όταν βρίσκετε νυχτερίδες στη σοφίτα σας, έχετε μια επιλογή. Μπορείτε να τις δείτε ως εχθρούς που πρέπει να εξοντωθούν ή μπορείτε να τις δείτε ως ευκαιρία να κάνετε κάτι καλό για το περιβάλλον ενώ παράλληλα προστατεύετε το σπίτι σας. Η σωστή προσέγγιση απαιτεί δουλειά, υπομονή και ίσως κάποια χρήματα, αλλά το αποτέλεσμα αξίζει. Ένα σπίτι απαλλαγμένο από νυχτερίδες, αλλά με έναν κήπο γεμάτο φυσικούς προστάτες. Λιγότερα κουνούπια, λιγότερα παράσιτα, περισσότερη ισορροπία στο τοπικό οικοσύστημα. Και κάτι άλλο. Η ικανοποίηση να ξέρετε ότι δεν σκοτώσατε αβίαστα πλάσματα που απλά έψαχναν για ένα σπίτι, αλλά αντί αυτού τους προσφέρατε μια καλύτερη εναλλακτική. Η συνύπαρξη με την άγρια ζωή γίνεται όλο και πιο δύσκολη, καθώς οι ανθρώπινοι οικισμοί επεκτείνονται. Καταστρέφουμε τα φυσικά ενδιαιτήματα, κόβουμε τα δάση, στεγνώνουμε τους βάλτους, χτίζουμε πάνω σε κάθε διαθέσιμο τετραγωνικό μέτρο. Τα ζώα που κάποτε είχαν ατελείωτους χώρους τώρα συμπιέζονται σε όλο και μικρότερες περιοχές. Αναγκάζονται να προσαρμοστούν, να βρουν τρόπους να ζήσουν κοντά σε εμάς ή να εξαφανιστούν. Οι νυχτερίδες είναι ένα από τα είδη που προσπαθούν να προσαρμοστούν. Όταν βρίσκουν μία σοφίτα, δεν προσπαθούν να μας ενοχλήσουν. Απλά προσπαθούν να επιβιώσουν σε έναν κόσμο που αλλάζει πολύ γρήγορα. Η απάντηση στην ερώτηση ευλογία ή κατάρα δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο, είναι και τα δύο, ανάλογα με τον τρόπο που το χειρίζεστε. Οι νυχτερίδες είναι ευλογία όταν βρίσκονται στο σωστό μέρος, κάνοντας τη δουλειά τους στο οικοσύστημα. Γίνονται κατάρα όταν επεμβαίνουν στον προσωπικό σας χώρο και θέτουν σε κίνδυνο την υγεία σας. Το κλειδί είναι να βρείτε την ισορροπία. Να κρατήσετε τα πλάσματα στη ζωή σας, αλλά όχι στη σοφίτα σας. Να τα εκτιμήσετε για την αξία τους, χωρίς να θέσετε σε κίνδυνο την ασφάλειά σας. Στο τέλος, οι νυχτερίδες μας υπενθυμίζουν κάτι σημαντικό. Ο κόσμος δεν ανήκει μόνο σε εμάς. Μοιραζόμαστε αυτόν τον πλανήτη με εκατομμύρια άλλα είδη, καθένα από τα οποία παίζει ρόλο στο μεγάλο δίχτυ της ζωής.
Όταν αγνοούμε αυτή την αλήθεια, όταν φερόμαστε σαν να είμαστε οι μόνοι που έχουν σημασία, διαταράσσουμε την ισορροπία που κρατά τα πάντα να λειτουργούν. Οι νυχτερίδες στη σοφίτα σας είναι ένα μικρό παράδειγμα αυτής της ευρύτερης πρόκλησης. Πώς ζούμε μαζί με τη φύση αντί να πολεμάμε εναντίον της? Η επόμενη φορά που θα ακούσετε φτερουγίσματα στο σκοτάδι, πριν αντιδράσετε με φόβο, σταματήστε για μια στιγμή. Σκεφτείτε το απίθανο ταξίδι που έκαναν αυτά τα μικρά πλάσματα για να φτάσουν εδώ. Εξελίχθηκαν για 50 εκατομμύρια χρόνια. Επέζησαν από εποχές παγετώνων και κλιματικές αλλαγές. Προσάρμοσαν τα σώματά τους με τρόπους που φαντάζουν σχεδόν μαγικοί. Και τώρα, σε έναν κόσμο που τους αφήνει όλο και λιγότερους χώρους, ζητούν απλώς ένα ασφαλές μέρος για να μείνουν. Μπορείτε να τους το δώσετε, μόνο που όχι πάνω από το κεφάλι σας. Υπάρχει τρόπος να κερδίσουν και οι δύο πλευρές. Υπάρχει τρόπος να μετατρέψετε αυτό το πρόβλημα σε μια ευκαιρία για κατανόηση, συμβίωση και σεβασμό προς τα πλάσματα που μοιράζονται τον κόσμο μαζί μας.